κάποιοι από εσάς. Δηλαδή, είπαμε αυτή τη στιγμή τη συνθήκη, την ασαφή, τη δύσκολη, την τραγική, την αναμενόμενη. Κατερίνα, είπες, ο λόγος που είμαστε εδώ. Νομίζω επειδή είναι η μέρα που είναι. Για κάποιο λόγο συντονιστήκαμε σε μια τόσο οξία πολιτική απόφαση και ιστορική απόφαση. Είναι έτοιμος αυτός ο τόπος και ο καθένας από το μετερίζει του είναι έτοιμος να οδηγήσει με κάποιο τρόπο την κοινωνία, πώς να το πούμε, σαν, δεν ξέρω τι σημαίνει παιδιά, όπαλακι. Δηλαδή χρειάζεται, όπως για την προετοιμασία μας, αυτό που είπαμε, να έχουμε στο σπίτι κάποια πράγματα σε περίπτωση που δημιουργηθεί ασφικτική συνθήκη. Υπάρχει κάτι, Γιώργο, Χρήστο, όχι, να μην πεις τίποτα, επειδή ακούω να συντονίζετε ένα ωραίο γέλιο, γι' αυτό ρωτώ. Λοιπόν, χρειάζεται να είμαστε έτοιμοι να κατευθύνουμε μέσα από το βήμα που έχει ο καθένας με έναν τρόπο τους ακροατές, τους συμπολίτες. Αυτό σκέφτομαι. Χρειάζεται να έχουμε κάτι κατά νου. Μου τη δίνει, σαν ακροατής το λέω αυτό, μου τη δίνει η αντιγραφή του που έχει παραδείξει νωρίτερα. Στο ραδιόφωνο συνηθίσανε, μετά το 89 κυρίως, πολλοί άνθρωποι, όχι όλοι, να διαβάζουν τις εφημερίδες και να κάνουν την δική τους εκπομπή. Το ίδιο γίνεται στις τηλεοράσεις. Αν δεν διαβάσουν τις εφημερίδες, δεν βγάζουν θέματα για τα δελτία. Δηλαδή, η εφημερίδα έχει 24 ώρες καθυστέρηση. Και 24 αυτές οι τηλεοράσεις, γιατί δεν είναι όλα τα ρεπορτάζ, έτσι, όλες τα σταθμοί, 48. Βλέπεις ειδήσεις στην τηλεόραση, νομίζοντας πως είναι σημερινές και είναι προχθεσινές. Μαγιαρικές. Αυτό έχει παραγίνει βέβαια και με το ίντερνετ. Γράφεις ένα άρθρο ή γράφει κάποιος ένα άρθρο και μετά το αναπαράγουν 300. Και αν δεν είναι πρωτότυπο, δηλαδή έχει κάτι να σου πει καινούριο, εντάξει, έχει καλώς. Η αυτή συνεχής αναπαραγωγή του πράγματος όμως αναπαράγει τις ειδήσεις που θέλει το σύστημα με έναν αυτοματισμό που σε φλωμώνει, ας πούμε, και διαβάζεις το ίδιο πράγμα σε 300 διαφορετικά blog, ας πούμε, και ψάχνει να βρει από τους ευγένησε. Γιατί μερικοί δεν συνηθίζουν να βάζουν λίγο κάθε από που το πήρατε, ας πούμε. Εδώ, ας πούμε, υπάρχει δυνατότητα, το λέω και συντεχνιακά αυτό, υπάρχει δυνατότητα και υπάρχει ψωμί για όλους αν θες να κάνεις πρωτότυπη δουλειά. Δηλαδή, έχεις ένα ερέθισμα, έκανε τώρα μία δήλωση ένας πολιτικός, βγες και σχολίασε έτσι σε μία ώρα, σε 2 ώρες. Δηλαδή, γιατί πρέπει να περιμένεις 24 ώρες και 48 ώρες πριν, ας πούμε. Αυτό είναι έλλειψη ικανότητας, έλλειψη αυτοεπίθεσης και κυρίως έλλειψη ελευθερίας. Φοβάσαι, επειδή έχουν τραβήξει τα αυτιά ο διευθυντής ή ο ιδιοκτήτης, ότι θα είσαι εκτός γραμμής, οπότε περιμένεις να κατοχυρωθείς, να το διαβάσεις την εφημερίδα και να πεις μετά ότι ξέρεις είναι μεγάλη είδηση, δεν μπορούσα να την κρύψω, έπρεπε να αναφερθώ σε αυτή. Αυτά. Υπάρχει ο παράδειγμα. Έχω κάτι σε αυτό το πράγμα. Συγγνώμη. Τι μέσα. Ανοιχτό. Η Λίνα έθεσε ένα ερώτημα. Το οποίο είναι και ερώτημα δικό μας και υπαρξιακό, κατά κάποιο τρόπο. Σαφώς ξέρουμε, γι' αυτό κάνουμε αυτή τη δουλειά. Ξέρουμε μερικά πράγματα. Νωρίτερα, παραπάνω, από ό,τι ξέρουμε. Εγώ λέω, σκέφτομαι, ότι η απάντηση στο ερώτημά σου, αν το ραδιόφωνο και οι άνθρωποι του, δηλαδή οι άνθρωποι του ραδιόφωνου, πρέπει να πούν κάτι στον κόσμο. Η απάντησή μου είναι απορία. Έχουμε δικαίωμα. Και θα ήθελα πάρα πολύ πραγματικά να ακούσω εσάς. Να ακούσουμε εσάς, να μας πείτε. Έχουμε δικαίωμα να παίξουμε αυτό το ρόλο. Υπάρχει όριο σε αυτό, ναι. Γιατί μετά μπαίνεις αυτό που έλεγα πριν. Να μην υπερρέψεις το ρόλο σου. Να μην γίνεις εισαγγελέας, να μην γίνεις κατήγορος, να μην γίνεις μεσσίας, να μην γίνεις και ψεύτης όμως. Εγώ δεν έχω βρει τα όρια, αλήθεια. Δεν είμαι σε θέση να πω κατηγορηματικά ναι ή όχι.
Και αναρωτιέμαι, θα ήθελα πάρα πολύ να δω ποια είναι η απέτηση, το αίτημα, η προσδοκία του ανθρώπου που επιμένει στο ραδιόφωνο για την ενημέρωση. Έτσι. Γιατί υποτίθεται ότι είναι ειδική συζήτηση, είναι η ενημέρωση στο ραδιόφωνο, δεν είναι το ραδιόφωνο γενικώ ως μέσο. Το ενημερωτικό ραδιόφωνο. Θέλετε να δώσουμε ένα τέτοιο. Από κάτι μισό λεπτό παραπάνω διαφωνώ σε ένα θέμα. Δεν ξέρω, ακούγομαι. Άλλο το μουσικό ραδιόφωνο, άλλο το αθλητικό ραδιόφωνο, άλλο το ενημερωτικό ραδιόφωνο και άλλο το σχολιαστικό ραδιόφωνο. Το οποίο δείχνει και μεγαλύτερη επιτυχία. Οι σχολιαστές όμως βάζουν το κεφάλι τους κάτω από τη λεμιτό. Το εσουρού. Έρχεται κάποια φορά, ας πούμε, ο άλλος και σου λέει: άμα γίνει κάτι, τα 3.000 θα τα πληρώσεις εσύ. Ναι, θα τα πληρώσω, να λαμβάνω ευθύνη. Αλλά το μέλλον είναι το σχολιαστικό ραδιόφωνο. Και επίσης, αν θυμάσαι κάτι ταινίες ελληνικές που βάζαν το ραδιόφωνο από το πηγάδι για να ακούσουν το ραδιόφωνο που είναι ένα φτηνό μέσο. Και όπως είπε η κυρία Χρυμποπούλου πολύ σωστά, ελεύθερο που βάζει το ακούς, είναι αυτό που θα επικρατήσει. Είναι αυτό που θα επικρατήσει. Χρειάζεται από όσους το υπηρετούν λίγο μεγαλύτερη προσοχή και αγάπη. Ρωτώ και εσάς, θέλετε να επιτρέψουμε να γίνουν κάποιες. Απευθύνομαι εδώ στους φιλοξενούμενους σήμερα, λέγοντας αν επιθυμούν να δεχτούν ερωτήσεις και τους ενημερώνω ότι αυτό γίνεται για 20 λεπτά ακόμα, γιατί μπορεί να έχουν δουλειές ή οτιδήποτε. Θέλετε να δεχτούν ερωτήσεις? Ωραία. Όποιος έχει, αν έχετε ερωτήσεις, τώρα πρέπει να γίνει. Αν έχει την καροσυνοπλασία, το μικρόφωνο υπάρχει πουθενά. Ωραία. Αριστερίζω και θα πω στο επόμενο. Καλησπέρα. Η ερώτησή μου σε πρώτη φάση είναι στον κύριο Κανελόπουλο. Σε απόλυτους αριθμούς, ο κόσμος που ακούει ενημερωτικό ραδιόφωνο, μιλάμε για Αθήνα, το Λουκανοπέδης, που έχουμε τα 7 ενημερωτικά ραδιόφωνα, σε σχέση με την προηγούμενη δεκαετία, έχει μειωθεί, έχει αυξηθεί, αυτό μπορεί να μας βγάλει σε κάποιο συμπέρασμα? Φαντάζομαι ότι η επιρροή του Sky τη δεκαετία την προηγούμενη είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι τώρα. Θα συνεχίσει να είναι νούμερο 1. Προφανώς η επιρροή έχει μετατοπιστεί στην τηλεόραση περισσότερο, αλλά ακούει περισσότερος κόσμος ραδιόφωνο συνολικά από ό,τι βλέπει, ας πούμε, το δελτίο των 8. Καθημερινά ακούνε στην Αθήνα 3 εκατομμύρια κόσμος ακούει κάποια στιγμή ακούει ραδιόφωνο. Γενικά. Και μουσικό και δισογραφικό. Έστω και για μια ώρα, άλλοι για περισσότερες ώρες. Άρα το ραδιόφωνο θεωρητικά έχει πολύ μεγαλύτερη δύναμη. Όμως πλέον. 3 εκατομμύρια στην Αθήνα. Ναι. Αθρηστικά. Ναι, αθρηστικά. 3 εκατομμύρια 100 για την ακρίβεια. Ενώ νομίζω τα τηλεοπτικά δελτία των 8 που διαμορφώνουν τρόπο την γνώμη είναι το 1 τρίτο. Δεν ξέρω πώς συνολικά. Αυτό που λέγαμε πριν έχει να κάνει με τη φύση του μέσου. Ναι, αλλά και εσύ μπορεί να το ακούσει οπουδήποτε και αν είσαι οπουδήποτε και αν κάνει. Αυτός τώρα του πέρα. Είναι η φύση του μέσου που σου επιτρέπει να το προσεγγίσεις πολύ περισσότερο. Πώς? Και από όλο πως το σκέφτηκε κάποιος. Αθλητικό, κεντρικό αθλητικό δελτίο σε ένα κανάλι τηλεοπτικό. Δεν υπάρχει. Επειδή εγώ κυκλοφορώ πάντα μεταξύ, όταν προσεχώς φαντάζομαι ότι πάνε κυκλοφορώ με λεωφορείο, με τα πόδια, αλλά στο αξίο τα ρήφας, αθλητικά. Ούτε τι λέει ο κ. Χαμελίδης. Ναι, εγώ τα ρήφα, παιδιά, που αθλητικά και αυτό που είπες προηγουμένως για τους διαλόγους των ανθρώπων οι οποίοι βγαίνουν ως απλοί ακροατές το βράδυ. Εντάξει, έχει και το καλό του, την καλή του πλευρά, άνθρωποι οι οποίοι είναι μορφωμένοι, ευαίσθητοι, οι Έλληνες διασποράς κτλ. Που σου λέει τώρα είμαι στο Hong Kong και φτιάχνω ένα εργοστάσιο το οποίο θα παράγει φασόλια. Και μου έχει τύχει εμένα στο ραδιόφωνο κάτι τέτοιο. Πολύ ωραίο. Και πώς το να δημιουργήσει και μια επαφή η οποία συνεχίζεται και εκτός Ερτζιανών. Γιατί βλέπεις έναν άνθρωπο που είναι κάπου αλλού, κάνει κάτι τελείως άλλο και απροσδόκητο για σένα. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι παραλυρούν συστηματικά. Έτσι. Άνθρωποι οι οποίοι λένε κορυφαίες ανοησίες. Πολλοί εξ αυτών είναι και ακριβοπληρωμένοι παραδοχικοί και ξέρω όλους εσάς εδώ πέρα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι το τελευταίο καιρό στο ραδιόφωνο από τα Ερτζιανά σπέρνουν εμφύλιο λόγο. Έτσι. Χειροκροτούνται για να βγάζουν μίσος, χερεκακία. Αυτά όλα δεν χρειάζεται να πω ονόματα, ξέρετε τι λέω. Άκουσα προχθές πάλι σε ένα ταξί έναν άνθρωπο από τους προβεβλημένους των ανακτισμένων που είπε ότι η λύση για την Ελλάδα
είναι να γίνει ένας άξονας Ελλάδας-Ιράν. Εξάλλου είμαστε και δύο αρχαίοι πολιτισμοί. Έτσι. Και πρέπει να, αυτό που έγινε το 490 ή το 480 με την μάχη του Μαραθώνα και τα ναυμαχία της Σαλαμίνας, το είπε και ανάποδα αυτός ο τρομερός διανοούμενος των οδοφραγμάτων. Πρέπει αυτή τη στιγμή να γεφυρωθεί και να ενωθεί το Ιράν με την Ελλάδα εναντίον της Δύσης. Ο Ταρίφας, ο οποίος ήταν εκείνη την ώρα ευτυχώς σταματημένος, χειροκρότησε. Έτσι, του άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα και του λέω εγώ βέβαια να βάλουμε και τον άλλο αρχαίο πολιτισμό, την Κίνα, οπότε να γίνει τρίγωνο. Και μου λέει ναι, γιατί καλή ιδέα. Θέλω να πω, ξέρετε, η βλακεία ενδυνεί και στις μέρες μας που είναι κρίσιμες είναι και πολύ επικίνδυνη. Άρα τι προτείνεις, δηλαδή, να προσοχή τι λένε στα ραδιόφωνα? Όχι. Εγώ και φαντάζομαι και εσείς ξέρετε ποια είναι τα ερήφια, ποια είναι τα πρόβατα, έτσι. Και εγώ δεν θα έχω κανένα πρόβλημα να κατονομάσω τα ερήφια. Το θεωρώ δηλαδή εσχρό. Ξέρεις, να χαϊδεύεις αυτά και να γαλάς παντουσίτσες και να δημιουργήσεις στους ανθρώπους ένα νέφος ψευδαίσθησης. Και εσύ 8 με 10 ακούς ραδιόφωνο. Δεν μιλάω για αυτό. Αυτοί βγαίνουν και το απόγευμα, κύριε Καλαμίτση. Επέβαστε κανένα ερήφιο. Λοιπόν, ένα χέρι. Ναι. Να μας πείτε ερήφιο. Το ραδιόφωνο, όπως και όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σηκωθείτε να σας βλέπω. Το ραδιόφωνο, όπως και όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι η τέταρτη μορφή εξουσίας. Είπε η κυρία Κρυβοπούλου πριν ότι αν μπορεί ή όχι να λέει την αλήθεια σαν δημοσιογράφος. Και ποια είναι η δική μας η απάντηση. Θεωρώ ότι οφείλετε να το κάνετε, γιατί με το να λέτε το γεγονός μεταφέρετε την είδηση κατά αυτόν τον τρόπο. Πολλές φορές όμως οι περισσότεροι από εσάς είτε έχετε ταχθεί με κάποιο κόμμα, είτε το κανάλι στο οποίο δουλεύετε, είτε είναι ραδιόφωνο ή σαν ίδρυμα γενικώς, έχει κάποια συγκεκριμένη γραμμή. Εγώ δεν θεωρώ ότι έχετε την ελευθερία του λόγου που πραγματικά θα θέλετε. Εσείς πιστεύετε ότι την έχετε? Εγώ σας είπα πριν ότι αυτό που μου προκαλεί την ενοχή είναι αυτά που δεν λέω. Νομίζω αυτό απαντάει σε όλα. Αυτό δεν το κάνω. Το μελώ. Δεν αναφέρομαι σε εσάς, έτσι, στον εαυτό μου αναφέρομαι με το κάνει. Θέλει κανείς άλλος ερώτηση, γιατί... Αν θέλετε πάτε. Αριστερά. Σε αυτό πάντως που ρώτησε η κουβέντα, νομίζω ότι είναι θέμα ατομικό του καθενός. Ο καθένας προσπαθεί να το πετύχει. Εγώ έχω βρει έναν τρόπο να μειώσω το μισθό μου. Δηλαδή, ένα χιλιάρικο, 1,5-2, κάπου θα τα βρω πιο εύκολα. Άμα παίρνεις 5, 6, 7, 10, δύσκολα. Δηλαδή, όλα γίνονται. Αλλά είναι ατομική στάση του καθενός. Δεν μπορείς να το κάνεις κανόνα, να το πάρει. Ούτε να αρχίσεις να ψάχνεις για το χαμηλότερο μισθό για να είσαι πιο ελεύθερος, γιατί δεν σου υπογράφει ένα συμβόλαιο. Αλλά πάντως ο καθένας με βάση την πορεία που έχει μπορεί να το κάνει ή δεν μπορεί. Όποιος θεωρεί τον εαυτό του αριστοκρατία, ας πούμε, και εγώ ελπίζω κάποτε να είμαι αριστοκρατία, να μην τολμάνονται να μου πούνε καμιά κουβέντα, σίγουρα λέει την νόμη. Σίγουρα το πιστεύει αυτό που λέει. Από εκεί και πέρα, άμα περιμένω, ας πούμε, έχω την απέτηση να κάνουν αντίσταση όλοι, ας πούμε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα γιατί πρέπει να ζήσουμε. Να προσθέσω κάτι. Ξέρετε, το ραδιόφωνο είναι παίζει περισσότερη αλήθεια από την τηλεόραση. Ενώ περισσότερο κόσμο θεωρεί ότι η τηλεόραση είναι πιο αποκαλυπτική λόγω τη εικόνα και των περισσότερων στοιχείων. Το ραδιόφωνο είναι πιο αποκαλυπτικό στην πραγματικότητα. Δηλαδή, φαίνεται το ήθος. Ακούγεται, φαίνεται. Γίνεται αντιληπτό. Ακόμη και από τη σιωπή, από την ανάσα, από τον τόνο, από τον τρόπο που εκφέρεις αυτό που εκφέρεις. Συνεπώς, να πω έχετε στην κρίση και στο ένστικτο και στην αντίληψη και στην αυτή τη διαπροσωπική σχέση. Το ραδιόφωνο απευθύνεται σε ένα, νομίζεις ότι μιλάς στο φίλο σου, δεν έχεις. Αυτά φαίνονται. Αυτές οι αλήθειες δηλαδή βγαίνουν. Πολύ περισσότερο από ό,τι γι' αυτό είναι και πιο δύσκολο, είναι πιο αποκαλυπτικό. Σε εκθέτει πιο πολύ το ραδιόφωνο. Υπό αυτή την έννοια από ό,τι η τηλεόραση. Η οποία μπορεί να σε καλύψει με διάφορους τρόπους σε διάφορα. Κάποια κυρία από εκεί αριστερά. Αφήσω να χέρι σηκώθει. Θα ήθελα να ρωτήσω, ο δημοσιογράφος όταν λέει την είδηση πρέπει να πει και τη γνώμη του. Εμένα αυτό με ενοχλεί.
Θέλω να ακούσω την είδηση και να με αφήσει να κρίνω μόνο. Είναι μέσα στη δουλειά του δημοσιογράφου να πει και την άποψή του. Είτε είναι τηλεόραση, είτε είναι κατά ραδιόφωνο. Ποτέ ταυτόχρονα είναι ο κανόνας. Είπαμε ότι υπάρχουν, ακούγαμε, σχολιαστικοί σταθμοί. Δεν τους θέλετε, μην τους ακούτε. Ακούστε τους ειδησιογραφικούς, που ασχολούνται μόνο με την είδηση. Υπάρχει όμως, και είναι και χρόνια τώρα, ας πούμε, στο εξωτερικό, και πιστεύω ότι είναι το ραδιόφωνο του μέλλοντος, και ήδη έχει αρχίσει και φαίνεται αυτό το πράγμα, ότι κάποιος αποφασίζει να εκτεθεί σχολιάζοντας. Δεν σας αρέσει, μην το ακούτε. Πολλές φορές λέμε για τηλεόραση, δεν κάνει, κλείστη. Ναι, Το ραδιόφωνο όμως, ναι, ορίστε. Αυτό δεν επηρεάζει τον κόσμο. Τι κάνει? Δεν επηρεάζει τον κόσμο. Αυτό που Για λοιπόν, λοιπόν, όποιος δεν επηρεαστεί, δεν επηρεαστεί. Υποτιμάται το κοινό του ραδιοφώνου. Το κοινό του ραδιοφώνου έχει τη δυνατότητα να παρέμβει, να απαντήσει, να σχολιάσει, να στείλει μήνυμα, και άμα είναι κάτι το οποίο έχει πει στραβώς, θα σου ρίξει στη μούρη σου. Το υποτιμάτε, δεν είναι η ηλίθια τηλεόραση που κάθε κοντά στο καναπέ και ρεύεται. Είναι το ραδιόφωνο, είναι ζωντανό. Εύκολη ο καθένας θα μπορούσε να κάνει ραδιόφωνο. Θα νιώσετε συγκινήσεις που δεν υπάρχουν πουθενά άλλο. Στην επαφή σας με τους ανθρώπους, για το πώς σε δέχονται ή πώς σε απορρίπτουν. Εγώ γουστάρω να σχολιάζω. Εγώ πάω σήμερα το πρωί, έκανα εκπομπή 3 ώρες και έχω μαζέψει 64 ειδήσεις που δεν έχουν ακουστεί από κανένα ραδιόφωνο, καμία τηλεόραση. Δηλαδή 64 κόλλες χαρτί που το πετάω μετά. Λέω την είδηση και μετά σχολιάζω. Το ότι σχολιάζω την είδηση δεν σημαίνει ότι πρέπει ο άλλος να πιστέψει στο δικό μου το σχόλιο οπωσδήποτε. Απλώς βλέπω το τι είχε γίνει στραβό μέσα σε αυτή την είδηση και πού πρέπει κανείς να εμβαθύνει. Και λέω τη δική μου άποψη. Δεν θέλετε, κλείστε. Θα πει από συνήθεια, ναι. Ήθελα να πω το εξής. Υπάρχουν μερικές απλοί και στοιχειώδη κανόνες. Μερικές απλές και στοιχειώδες αλήθειες αυτής της δουλειάς. Υπάρχει τρόπος να πεις μια είδηση χωρίς ταυτόχρονα να πεις τη γνώμη σου? Όχι. Ένας παλιός δάσκαλος αυτής της δουλειάς έλεγε ότι η δημοσιογραφία είναι ένα ιερατείο το οποίο στέκει στην πύλη του ναού και αποφασίζει ποια 10, 15, 20 από τα εκατομμύρια γεγονότα, συμβάντα της ζωής του κόσμου θα τα βαφτίσει ειδήσεις. Θα τα διαλέξει και θα τα πει. Αυτό είναι η ίδια η γνώμη μου. Κατά τη γνώμη μου, εμένα προσωπικά ή της συλλογικής κοινότητας των δημοσιογράφων, της σύνταξης μιας εφημερίδας και ούτω καθεξής, οι ειδήσεις της ημέρας είναι αυτές οι 3, 5, 10, 20 που θα σας πω. Ναι, αλλά μέσα στη μέρα έχουν γίνει μερικά εκατομμύρια συμβάντα σε όλο τον κόσμο. Γύρω μας συμβαίνουν χιλιάδες πράγματα κάθε τόσο, κάθε λεπτό, κάθε στιγμή. Και εγώ πρέπει να διαλέξω από αυτά τι θεωρώ ότι είναι η είδηση που πρέπει να την ανακοινώσω και μάλιστα πρέπει να την ιεραρχήσω. Πρέπει να διαλέξω ποια είναι η πρώτη είδηση και ποια είναι η δεύτερη και ποια είναι η τελευταία. Αυτό ήδη είναι μια υποκειμενική παρέμβαση στην πραγματικότητα. Έχω πει τη γνώμη μου χωρίς να έχω μαρτυρήσει ότι λέω τη γνώμη μου. Θεωρώντας ότι κάνω κάτι αυτόματο. Ακόμη και εμείς οι ίδιοι οι δημοσιογράφοι τείνουμε να ξεχάσουμε πόσο υποκειμενικό είναι το κριτήριο του να λέω απλώς την είδηση. Διότι διαλέγω ποια είδηση θα πω. Και αυτό είναι ήδη μια υποκειμενική κρίση. Ξέρετε το γούστο μου, την ιδεολογική μου προτίμηση, τη γνώμη του αφεντικού, τη γραμμή του μαγαζιού, τις γνώσεις μου ή την έλλειψη γνώσεών μου. Όλα αυτά. 1. 2. Η δημοσιογραφία δεν ξεκίνησε ως επάγγελμα στην ιστορία του κόσμου ως μέσο μετάδοσης ειδήσεων, αλλά ως μέσο μετάδοσης απόψεων. Οι πρώτες εφημερίδες που τυπώθηκαν στον κόσμο δεν ήταν ειδησιογραφικές, ήταν σχολιαστικές. Ήταν παμφλέτα, ήταν εγερτήριες εκκλήσεις, καλούσαν τον κόσμο σε επανάσταση. Άρα η δημοσιογραφία δεν ξεκινάει από την είδηση, ξεκινάει από το σχόλιο. Και συνεπώς το σχόλιο παραμένει το σχόλιο, δηλαδή η συσχέτιση των γεγονότων, η υπενθύμηση της ιστορίας, η σύνδεση ενός τυχαίου γεγονότος που συνέβη τώρα με άλλα 10 που είχαν συμβεί πριν μερικά χρόνια που συμβαίνουν ταυτόχρονα σε κάποιο άλλο μέρος της γης. Αυτό είναι η ουσία και η αξία αυτής της δουλειάς.
Το να διαβάζω τα τηλεγραφήματα των διεθνών πρακτορείων και τις ανακοινώσεις της κυβέρνησης και των κομμάτων και όλα αυτά να τα συντάσσω, ας πούμε, και να τα ιεραρχώ ως ειδήσεις, δεν είναι και πολύ δημοσιογραφία εδώ τα λέμε. Άσε που και αυτό υποκρύπτει απλώς κάποιος άλλος έχει κάνει πριν από μένα τη δουλειά της επιλογής, τη δουλειά της αυθαιρεσίας. Γι' αυτό ακριβώς, επειδή σε κάθε στάδιο αυτής της δουλειάς υπάρχει υποκειμενική παρέμβαση στην πραγματικότητα, γι' αυτό ακριβώς η δημοσιογραφία από τότε που δημιουργήθηκε είναι ένα ηθικά προβληματικό επάγγελμα. Ένας μεγάλος θεωρητικός κοινωνιολόγος και θεωρητικός της δημοσιογραφίας είχε πει την περίφημη φράση: «Οι δημοσιογράφοι είναι μια κάστα από παρείες, για τους οποίους η υπόλοιπη κοινωνία έχει τη χειρότερη δυνατή γνώμη και μάλιστα σχηματίζει τη γνώμη της για αυτούς με βάση τη συμπεριφορά του χειρότερου ανάμεσά τους». Και αυτό είναι μια φράση που, όπως σας τη λέω, γράφτηκε το 1919. Σχεδόν έναν αιώνα πριν. Έτσι ήταν πάντα. Και ήθελα να πω και κάτι για το ραδιόφωνο. Επειδή είμαστε εδώ άνθρωποι που αγαπάμε το ραδιόφωνο, καταγόμαστε από αυτό, έχουμε δουλέψει αυτό πολλά χρόνια. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν δουλεύω στο ραδιόφωνο, αλλά δεν πάω να το αγαπώ. Το ραδιόφωνο είναι ένα καταπληκτικό μέσο που έχει όλες τις αρετές με το οποίο το στολίσαμε όλοι μιλώντας εδώ πέρα. Είναι το πιο άμεσο, το πιο θερμό, το πιο οικείο, το λιγότερο παρεμβατικό, εκείνο που επιτρέπει μεγαλύτερη ελευθερία στον ακροατή. Αλλά δεν υπάρχουν τέλεια μέσα, δεν υπάρχουν αθώα μέσα. Το μέσο είναι το μήνυμα. Το ραδιόφωνο, ας πούμε, υπήρξε ο καλύτερος πολλαπλασιαστής του λόγου του Χίτλερ στην Γερμανία της δεκαετίας του 30. Το ραδιόφωνο έδωσε δύναμη στη φωνή του Χίτλερ, γιατί αυτό χρησιμοποιούσε και είχε ταλέντα να το χρησιμοποιεί. Το ραδιόφωνο επίσης στην ίδια εποχή, αν γυρίσουμε πίσω στην ιστορία, ένας σπουδαίος Αμερικανός άνθρωπος του ραδιοφώνου, μεταδίδοντας ανταποκρίσεις από τη Γερμανία από τα βραχαία, δημιούργησε αντιφασιστικό κίνημα. Μέχρι να τον απελάσουν τη Γερμανία από τη Γερμανία, ο Μάρο έστελνε ανταποκρίσεις μέσα από τη Γερμανία, από τα βραχαία, που ακουγόντουσαν σε όλη την Αμερική και αναμεταδίδονταν και στα ευρωπαϊκά ραδιόφωνα, και ήταν πρώτη ύλη για τη δημιουργία των λαϊκών αντιφασιστικών κινημάτων. Γιατί αυτός μετέδιδε μέσα από τη Γερμανία, όσο μπόρεσε να ζήσει εκεί, το τι συνέβαινε στη Γερμανία, από το ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο είναι ένα καταπληκτικό μέσο. Το ραδιόφωνο υπήρξε τα τελευταία χρόνια σε πολλά μέρη του κόσμου ένα καταπληκτικό μέσο, ας πούμε, κινητοποίησης ανθρώπων, ευαισθητοποίησης ανθρώπων, δημιουργίας νέων κινημάτων. Ταυτόχρονα αυτό που βλέπουμε τώρα στην Αμερική, το περίφημο Tea Party, ας πούμε, το πάρτι του τσαγιού, το ακραίο, ακροδεξιό ρεπουμπλικανικό κόμμα που λέει ότι οι γυναίκες που κάνουν έκδοση πρέπει να καίγονται, ότι οι μαύροι πρέπει να γυρίσουν πίσω στην ωραία κατάσταση που ζούσαν πριν από το 1964, πριν από την πράξη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ούτω καθεξής. Αυτό το καταπληκτικό αμερικανικό κίνημα γεννήθηκε στο ραδιόφωνο. Γεννήθηκε και ανδρώθηκε μέσα από τα talk show του αμερικανικού ραδιοφώνου, όταν οι εκτοπισμένοι από τα μεγάλα μέσα αμερικανική ακροδεξιά κατέλαβε το ραδιόφωνο, έκανε αυτό που λέει είναι το ανοιχτό talk show που μιλούσαν και απαντούσαν, ας πούμε, και μέσα από αυτό γεννήθηκε το κίνημα Tea Party. Άρα το ραδιόφωνο είναι ένα καταπληκτικό μέσο, αλλά το μέσο είναι το μήνυμα. Σημασία έχει τι θες να πεις με αυτό. Λέω λοιπόν την γνώμη για να απαντήσω αυτό που λέει η Λίνα, τι θα θέλαμε σήμερα να πούμε από το ραδιόφωνο, ή μάλλον τι θα θέλαμε να κάνει το ραδιόφωνο σήμερα. Θα θέλαμε να είναι όσο γίνεται πιο ελεύθερο γίνεται, όσο πιο δημιουργικό γίνεται. Θα θέλαμε η ραδιοφωνική παραγωγή να μην είναι ούτε παπαγάλη ούτε jukebox, να μην παίζουν προκάτη μουσική και να μην λένε προκάτη σχόλια, να είναι δημιουργική. Και νομίζω ότι αυτή το ακροατή καταλαβαίνει να ξεχωρίζει του δημιουργικού από του υπόλοιπου. Και θα θέλαμε επίσης στην κατάσταση που ζούμε το ραδιόφωνο να μην είναι ούτε εισαγγελέας ούτε ιεροκήρυκας. Να μας αφήνει ένα χώρο να σκεφτούμε ψύχρεμα. Εγώ, ας πούμε, αυτή την ανάγκη έχω ως ακροατής του ραδιοφώνου. Ένα ραδιόφωνο που με σέβεται και μου αφήνει το χώρο να σκέφτομαι και να αντιδρώ και να συζητώ. Δεν θέλω ένα ραδιόφωνο που με αντιμετωπίζει ως πίμνιο κυριακάτικου κηρύγματος ή ως ακροατήριο αίθουσας δικαστηρίου. Έχουμε και από τα δύο είδη με αυθονία στο ελληνικό ραδιόφωνο σήμερα. Εγώ αυτή την ανάγκη να φέρει το ραδιόφωνο. Γι' αυτό είπα πριν ότι έχουμε ένα ραδιόφωνο σήμερα περισσότερο από τα άλλα, γιατί νομίζω ότι στην κατάσταση φόβου, πανικού και σύγχυσης που ζούμε, έχουμε ανάγκη από ένα μέσο το οποίο να μας επιτρέπει να σκεφτόμαστε, να συζητάμε μεταξύ μας, να μας φέρνει κοντύτερα, να δημιουργεί ρεύματα αλληλεγγύης. Αυτό. Και πάντα
κράτους να είμαστε και επιφυλακτικοί με τους φανατικούς της αντικειμενικότητας. Είπαμε την αντικειμενικότητα ως... Όρθιοι και επιφυλακτικοί. Λοιπόν, κάποτε πριν τον πόλεμο, είχε εκδοθεί στα ελληνικά μια μετάφραση των αθλίων του Βίκτορο Σουκό. Υπάρχει στην Εθνική Βιβλιοθήκη αντίτυπο αυτής της μετάφρασης. Ο μεταφραστής ήταν πάρα πολύ ενθουσιώδης, δεν ήξερε πάρα πολύ καλά γαλλικά όμως. Ήταν όμως πολύ ενθουσιώδης με το επαναστατικό μήνυμα του έργου. Και έτσι μετέφρασε ακόμη και την φράση στο πιστόφυλλο του βιβλίου που έλεγε «Tout droit réservé», που σημαίνει με την επιφύλαξη παντός δικαιώματος. Μετέφρασε όλοι όρθιοι και επιφυλακτικοί. Ανοιχτό. Υπάρχει ένα ανέκδοτο. Είναι εδώ ανοιχτό τώρα. Υπάρχει ένα ανέκδοτο το οποίο το φτιάχνεις όπως θέλεις ανάλογα σε ποιον απευθύνεσαι. Είναι, λέει, δύο τύποι οι οποίοι ξεκίνησαν φανατικοί του ραδιοφώνου. Ξεκινήσανε από το ερασιτεχνικό, περάσαν από την κοκκινιά από το ράδιο Μπάμπης, πιάσανε δικά του ραδιόφωνα κάποια στιγμή. Μεγαλώνοντας, φανατικοί όμως, έτσι, 24 ώρες κάσα πρόγραμμα μόνοι τους. Κάποια στιγμή πήρανε κάποιο ραδιοφωνικό σταθμό, εξακολουθούσαν να είναι εξίσου φανατικοί, να κάνουν τις περισσότερες πρόγραμμα ήδη. Και μια μέρα συζητούσαν και λέει: άραγε στον παράδεισο υπάρχει ραδιόφωνο. Και συμφωνήσανε ότι ο πρώτος που θα έχει την ατυχία να πεθάνει πρώτος, θα επισκεφθεί κάποια στιγμή στον ύπνο του τον άλλον και θα τον ενημερώσει για το αν υπάρχει ραδιόφωνο στον παράδεισο. Κάποια στιγμή ο ένας πέθανε, περάσαν λίγες μέρες, μια εβδομάδα, ένας μήνας, εμφανίζεται το βράδυ στον ύπνο του. Και του λέει: τι λέει, υπάρχει ραδιόφωνο? Λέει: έχω καλά και κακά νέα. Λέει δηλαδή: υπάρχει ραδιόφωνο με τα τελειότερα μηχανήματα που μπορείς να φανταστείς, τους καλύτερους ραδιοθάλαμους. Τι να σου πω τώρα, είναι παράδεισος. Λέει και τα κακά τα νέα. Σε είδα στη λίστα για εκπομπή 6 με 8 το Σάββατο. Μου δίνει την ευκαιρία ο Καραλίτσης να πω το εξής. Πότε είμαστε πιο έτοιμοι να δεχθούμε τη γνώμη του ομιλητή? Όταν απευθύνεται σε εμάς με ειδήσεις ή με σχόλια? Περισσότερο με ειδήσεις. Για τον λόγο ότι δεν παρεμβάλλεται η γνώμη, παριστάνει τον αντικειμενικό. Όταν λέει, ας πούμε, ο Τσίμας ένα σχόλιο, ξέρουμε όλοι ότι είναι η γνώμη του Τσίμα. Έτσι. Οπότε είμαστε λίγο επιφυλακτικοί. Αν ταυτιζόμαστε με τις απόψεις του, λέμε πέστα. Άμα δεν ταυτιζόμαστε, λέμε τι άλλο θα πει. Το χειρότερο όμως απ' όλα είναι όταν απευθύνεται όχι στο λογικό μας. Γιατί το σχόλιο, ας πούμε, του σχολιαστή απευθύνεται στο λογικό μας. Έχει μια επιχειρηματολογία. Α, Β, Γ, Δ, συμπέρασμα. Το χειρότερο, εκεί που είμαστε ανοιχτοί να δεχτούμε τη γνώμη του ομιλητή, είναι όταν απευθύνεται στο συναίσθημα. Αυτό που έκανε ο Καραμίτσης τώρα με το χιούμορ. Ταυτιζόμαστε μαζί του και δεν παίρνουμε χαμπάρι που μας πέρασε γραμμή. Είναι μεγάλη εξυπνάδα, ας πούμε, να περνάς την προπαγάνδα, αυτό που έλεγε ο Τσίμας πριν. Πώς ο Χίτλερ, ας πούμε, μπορούσε να αναπαράγει αυτά τα πράγματα. Και μεταδίδεις με αυτόν τον τρόπο και τις φήμες και κυρίως το συναίσθημα. Είναι γνωστό άλλωστε αυτό το περίφημο πανικός, ας πούμε, που έγινε στις ΗΠΑ, όταν ένας ραδιοφωνικός σταθμός παρίστανε να μεταδίδει ρεπορτάζ και ανήγγειλε την εισβολή από τον Άρη. Ναι, Orson Welles. Δηλαδή, πιστέψαν ο κόσμος και έγινε φοβερός πανικός ότι έχουμε εισβολή από τον Άρη και άπειρα και να ξεφύγουμε από αυτό το πράγμα. Όταν απευθυνόμαστε λοιπόν με χιούμορ, είμαστε πολύ πιο αποτελεσματικοί, αλλά όχι δημοσιογράφοι. Προπαγανδιστές, αν είναι η δουλειά μας αυτή. Αν είναι η δουλειά μας, αντίστοιχα, ας πούμε. Μου άρεσε το όλα και Πάντως, η σχέση που έχει ο κόσμος... Αυτό που είπατε, ότι μπορεί αυτό να γίνει και κανάπαλη. Δηλαδή, το κοινό να επηρεάσει κάποιο ραδιοφωνικό παραγωγό, ας το πω έτσι, ή μπορεί να υπάρχει και διάδραση μεταξύ των ακροατών. Δηλαδή, η ίδια επίρρεια και στο θυμικό και στο λογικό και στο σχολιασμό και σε όλα αυτά μπορεί να γίνει μέσω της διάδρασης και αντίστροφα ή και μεταξύ των ακροατών. Προσωπική μου άποψη είναι αυτή. Είναι ερώτηση. Όχι, είναι μια διαπίστωση. Ισχύει. Λοιπόν, Κατερίνα, κάτι θέλει να πει. Εκεί επιμένει ένα αριστερό χέρι.
Είναι πιο πίσω. Εγώ ήθελα να ρωτήσω κάτι. Ο ένας συγχωρεμένος, ας πούμε, ραδιοφωνατζής και δημοσιογράφος, ο Νίκος Κακαουνάκης, έλεγε ότι ο καλύτερος από τους δημοσιογράφους έχει σκοτώσει τη μάνα του. Ο καλύτερος από εμάς έχει σκοτώσει τη μάνα του, έτσι έλεγε, εντάξει, χαρτολογώντας φυσικά το έλεγε. Δεν θεωρώ προσωπικά ότι η δουλειά σας είναι εύκολη. Είναι πάρα πολύ δύσκολη. Η δουλειά σας. Νομίζω ότι ένας δημοσιογράφος πρέπει να έχει μεγάλη παιδεία σε γενικότερα πλαίσια για να ασκήσει το επάγγελμα ή το λειτουργήμα. Ήθελα να ρωτήσω πώς το βλέπετε εσείς. Αν υπάρχει διαφορά μεταξύ των δύο για εσάς ή αν είναι συνυφασμένα αυτά τα δύο μεταξύ τους. Και θεωρώ ότι επειδή η κοινωνία περνάει βαθύτατη κρίση, όχι μόνο οικονομική, αυτό είναι ίσως δευτερεύον, περνάει ηθική κρίση, και εσείς είστε στην πρώτη γραμμή του πυρός, δηλαδή κατηγορείστε σαν δημοσιογράφοι ότι έχετε συμβάλει πολύ σε αυτό. Θα ήθελα να σας ρωτήσω εσείς πώς θα θέλατε να είναι το ραδιόφωνο. Δηλαδή εσείς, γιατί φαντάζομαι ότι δέχεστε πολλές πιέσεις και από τα αφεντικά σας και δηλαδή από... Σε προσωπικό επίπεδο. Σε προσωπικό επίπεδο, ναι. Ακριβώς αυτό. Και κάτι άλλο που θα ήθελα εγώ προσωπικά από το ραδιόφωνο, το ιδιοσιογραφικό. Επίσης θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Καλαμίτση, γιατί λέει ότι δεν είναι δημοσιογράφος. Αρνείται δηλαδή αυτή την ταυτότητα. Τι είναι δημοσιογράφος, πρέπει να είναι κάποιος στην ΕΣΥΑ για να είναι δημοσιογράφος δηλαδή. Τι σημαίνει. Όπως έχει γίνει, ναι. Δεν θα έχουμε πια καλή ασφάλεια. Εγώ είμαι στον ΑΕ. Για να σας πω και κάτι, γιατί λέμε. Εγώ είμαι ευτυχισμένος που είμαι στον ΑΕ. Γιατί εγώ βλέπω 3 φορές την εβδομάδα, αφενός τη στήριξη που μου δίνει ο ΑΕ, αφετέρου τη λειτουργία των κρατικών νοσοκομείων, και είμαι και ευγνώμων για όσα μου προσφέρει, έστω και αυτή η υγεία που υπάρχει τώρα επί Λοβέρδο. Ειλικρινά μιλάω, δηλαδή αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω τις νοσηλεύτριες, τους γιατρούς και τον Λοβέρδο ακόμα, δεν πειράζει. Είναι και ερωτευμένος τώρα αυτές τις μέρες ο άνθρωπος. Καλά τα και τα την ημέρα που γινόταν χαμός με το αν θα μας δώσουν τα λεφτά ή θα μας δώσουν τα λεφτά ή το PSI, τα περισσότερα χτυπήματα στο διαδίκτυο τα είχε η είδηση που μία Σολομού, ξέρω όπως λέγανε, αναρωτιόταν γιατί την είπε κουβά ο Πετρόπουλος, ο Πετροφαγωστόπουλος. Ο κόσμος αυτό ήθελε να διαβάσει. Στο κάτω-κάτω, τι καταλαβαίνουμε εμείς από αυτά που συζητάνε και γίνονται. Δηλαδή, πώς να εκφέρω εγώ γνώμη αύριο το πρωί να κάνω εκπομπή για το PSI, για το κούρεμα, πού να ξέρω εγώ τι επιπτώσεις θα έχει στη ζωή των άνθρωπων αυτό το πράγμα. Παρά μόνο μέσα από την ενημέρωση που μου δώσει κάποιος ο οποίος δεν έχω και απόλυτη εμπιστοσύνη. Έτσι. Αλλά επειδή να απαντήσω κάτι στην κυρία Πρόεδρε προηγουμένως, όταν σε πληροφορεί κάποιος ότι πήγε στο φούρνο και την ώρα που περίμενε να πάρει ψωμί ήρθε μια κυρία και είπε μου κόβετε 4 φέτες ψωμί. Εσύ αισθάνεσαι την ανάγκη να κάνεις αναπαραγωγή της είδησης την επόμενη μέρα. Δεν είναι ανάγκη να σχολιάσεις, αν και θα μπορείς. Η σιωπή σου είναι αρκετός σχολιασμός για το ακροατήριό σου. Είναι δύσκολο να φανταστείτε. Εγώ καλώ όποιο θέλει από εσάς να έρθει μια μέρα στην εκπομπή να δει τι γίνεται. Είναι μια 3ωρη εκπομπή το Σάββατο και μια την Κυριακή. Ελάτε να δείτε τι γίνεται. Ελάτε να δείτε από πόσα σημεία του κόσμου επικοινωνεί ο κόσμος μαζί σου και σου λέει και το πρόβλημά του. Και, ζητάνε και πράγματα, λες παιδιά δεν έχω ιδέα. Λυπάμαι, πάμε παρακάτω. Αλλά είναι και τόσοι που ξέρουν τόσα περισσότερα από σένα, είναι πραγματικές γνώσεις όμως. Και σου γίνονται ενδιαφέρον. Σου λένε έχει γίνει αυτό. Διάβασες την είδηση για τον Πούτιν. Δεν την είχες διαβάσει, τη διάβασες. Είδες τι είπε ο Πούτιν. Δεν την άκουσα από δεν άλλο. Κάποιος την βρήκε κάπου και με μετέδωσε. Τέλος πάντων, δηλαδή είναι ένα παιχνίδι. Interactive που το λέμε στα ελληνικά. Και πράγματι με τους ακροατές πολλές φορές επηρεάζουν τη δική σου άποψη γιατί τη μετράς και λες είναι σοβαρότερη από τη δική μου. Αυτά θέλω να κάνω. Θα τελειώσουμε κάποιος ηγέτη. Θα τελειώσουμε κάποιος ηγέτη. Ναι, κυρία. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Θεωρείτε ότι είναι
είναι συμβατή η διπλή ιδιότητα δημοσιογράφου και καναλάρχη, αυτό, η ιδιοκτήτη σταθμού? Υποθέτω ότι ρωτάτε εμένα. Ναι. Δεν είναι μια ερώτηση την οποία μπορεί κανείς να απαντήσει εύκολα. Εγώ τώρα θα σας πω το εξής. Έχω δουλέψει δεύτερο πρόγραμμα, ένα χρόνο. Με διώξανε γιατί είπα ότι είχε βγει τότε και η συγκυβέρνηση. Και είχε βάλει το Τζανετάκι, Τζανετάκι δεν λεγόταν. Και λέω το που λέγανε όλοι για ένα βραχιολάκι φοράει ο Τζανετάκι, να τα ευρύχια. Και λέω κύριε παιδιά, το έβαλε με Μητσοτάκη και να θυμάται που έκανε πρωθυπουργό. Ήμουν άξιο, έφυγα, ήταν η κατάσταση. Δούλεψα στο 984, κανένα πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα. Δούλεψα στον Αντένα. Κανένα πρόβλημα. Για άλλους λόγους εγώ αποχώρησα, αλλού διαφωνήσαμε με τον Αντένα. Κανένα πρόβλημα, ούτε μία φορά. Ακόμα διάβασα στον αέρα την προκήρυξη της 17 Νοέμβρη τότε που απαγορευόταν η ανάγνωση και το μόνο που κάνανε ήταν να στείλουν μια επιστολή στον εισαγγελέα λέγοντας ότι δεν είχαν καμία ευθύνη. Μετέφερε την ευθύνη σε μένα και δεν είχαν κανένα πρόβλημα. Δούλεψα στην ΕΤ. Μέχρι που κάποια στιγμή η διορισμένη διευθύντρια άρχισε να έχει αντιρρήσεις για όσα λέγαμε για τους βουλευτές και υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας, οπότε σηκώθηκα και έφυγα. Μέχρι εκείνη την ώρα δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Είναι ιστορία. 3 χρόνια, πώς θα είναι, έχω ξεχάσει και πόσα χρόνια. Δεν με ενοχλήσανε ποτέ. Και από τη στιγμή που δεν με ενοχλεί ποτέ ο επιχειρηματίας δημοσιογράφος, θεωρώ ότι επιλέγει και τι λέει. Προβληματίζομαι πάρα πολλές φορές ακούγοντας τον ένα και τον άλλο. Τι είναι αυτό τώρα το καινούριο? Επαναλαμβάνουν κάποιοι. Πρέπει να έρθει ένας καινούριος που να ήταν μέχρι τώρα έξω από την πολιτική. Άρα φτιάχνουν ένα κόμμα και τα έχουν πάρει. Δεν δικαιολογείται αλλιώς. Να προβάλλουν και να σε ετοιμάζουν για κάτι που πρόκειται να έρθει. Εντάξει, βιαστικά το είπα. Πολλά μπλά. Εγώ πάντως έχω αρνητική απάντηση σε αυτό που ρώτησε. Δηλαδή θεωρώ ότι όποιος γίνεται εκδότης πρέπει να φεύγει από την οικογένεια του δημοσιογράφου και να πάει να παριστάνει τον δημοσιογράφο. Δηλαδή έχει άλλα συμφέροντα και άλλες έγνοιες. Έχει να μαζέψει λεφτά για να πληρώσει τους δημοσιογράφους, να έχει καλές σχέσεις με την κυβέρνηση για να παίρνει κρατική διαφήμιση και με μεγάλα ιδιωτικά συμφέροντα για να παίρνει ιδιωτική διαφήμιση. Δεν είναι δυνατόν να δεχτείς ότι αυτά που λέει δεν είναι πληρωμένος για να τα πει. Δηλαδή η γυναίκα του Κέσσαρ πρέπει να φαίνεται. Στο παρελθόν όμως, πώς? Εσείς όμως γιατί να δουλεύετε γι' αυτό? Οι εργαζόμενοι δεν ζητάνε επιστοποιητικό κοινωνικών προβλημάτων των προγραμματών τους. Καλά, ξέρουν όμως, δηλαδή τους συγκεκριμένους των 7 ενημερωτικών σταθμών δεν χρειάζεται, τους ξέρουν. Ναι, δεν υπάρχει άλλη δυνατότητα, δηλαδή δεν διαλέγει τον εργοδότη. Ο εργοδότης δεν διαλέγει. Και για τους εκδότες δημοσιογράφους, στο παρελθόν, οι περισσότεροι από αυτούς, 9 στους 10, δεν ξέρω αν υπάρχει καμία εξαίρεση, σχεδόν όλοι πάντως ήταν καλοί δημοσιογράφοι. Αυτό εξαργυρώσανε κάποια στιγμή και γίνανε και εκδότες, έτσι. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι από τη στιγμή που είσαι εκδότης μπορείς να μου λες για τη γνώμη σου. Δεοντολογικά θεωρώ ότι υπάρχει ασυμβίβαστη. Αντί για αυτό βλέπετε στα παράθυρα, οι πιο πολλοί είναι εκδότες. Οι πιο πολλοί είναι εκδότες, δεν είναι δημοσιογράφοι. Δεν θα διαφωνήσω. Απλώς ελπίζω ότι επειδή μονταροχτυπιέται πάρα πολλές φορές ο συγκεκριμένος με πολιτικά πρόσωπα από όλες τις παρατάξεις, συγκρούεται. Επομένως δεν ξέρω αν έχει από άλλα συμφέροντα. Σίγουρα είναι επιχειρηματίας. Δεν έχω μια αμφιβολία, συγγνώμη δηλαδή για την φιδεότητα της παροιμίας, αλλά λέει άμα είναι ανοιχτός ο κόλλος πρέπει να ανοιχτό το στόμα σου. Οπότε σίγουρα κάτι γίνεται. Συμφωνώ, έτσι. Αλλάζουν τα πράγματα. Χθες έψαχνα και βρήκα ένα παλιό τραγούδι και ο Κουτσόγλου ήταν μουσική, ο Γιάννης ο Λογοθέτης τύπου, τα μεγάλη τραγούδα και το ρίγα το βελεστιλί, μέσα στην καρδούλα μου το κράτησα, στο 13 το κελί, μια ώρα έξω από την Άμφισσα, στις φυλακές. Και λέω εντάξει, ακούς βελεστιλί, σου έρχεται το Ρωσπότε παλικάρια, παρακάτω δεν νοιάζει. Έλα τώρα στην Άμφισσα είναι ο Λάκης, ο Γαβαλάς στις φυλακές, στο κελί. Αλλάζουν τα πράγματα.
Ελπίζω ότι, το είπατε τι είναι, ελπίζω ότι θα σταματήσουν κάποιοι να κάνουν αυτά που κατήγγειλε ο Χωμονίδης, ο οποίος όταν έμαθα ότι τελείωσαν από τον Αντένα είπε τι μαλακιά κάνατε, αλλά εν πάση περιπτώσει μου άρεσαν πάρα πολύ οι εκπομπές σου και ιδιαιτέρως ενδιαφέρουσε. Και χάριζες και το σεβασμό σου, την εκτίμησή σου. Είναι αιώνια εκτίμηση. Σε όποιο κέρδιζε. Είναι το μεγαλύτερο δώρο. Το δώρο της εκπομπής. Γενικά είναι κάτι δώρο, κάτι συγκεκριτή, κάτι βιβλία, εγώ λέω την αιώνια εκτίμησή μου. Ελπίζω να εκλείψουν αυτά, αυτές οι κραυγές, οι οποίες αλλάζουν και χώρο. Ανάλογα, είναι εμφανές ότι αλλάζουν χώρο λόγω συμφέροντος. Και ελπίζω να το σεβαστούν περισσότερο το ραδιόφωνο και να δουλέψουν περισσότερο. Να έχουν κάτι να πούνε. Και να πω μόνο μια φράση σαν παρατήρηση αυτό που είπε, ότι οι επιχειρήσεις τύπου μέσων ενημέρωσης είναι επιχειρήσεις. Επιχειρήσεις σαν όλες τις άλλες. Δουλεύω όμως με μια προϋπόθεση ότι η ενημέρωση δεν είναι ένα εμπόρευμα όπως όλα τα άλλα. Άρα χρειάζονται ειδικοί κανόνες. Δεν ισχύουν δηλαδή, μόνο ότι είναι επιχειρήσεις και ο ιδιοκτήτης είναι επιχειρηματίας και συνεπώς δικαιούται να διεκδικεί το κέρδος, την επιβίωση, την οικονομική, οτιδήποτε άλλο, αυτό είναι αυτονόητο. Δεν είναι επιχειρήσεις σαν όλες τις άλλες. Δεν μπορεί να έχουν τους ίδιους ακριβώς κανόνες. Γιατί η ενημέρωση δεν είναι ένα εμπόρευμα όπως όλα τα άλλα. Για να λυθεί λοιπόν το πρόβλημα του πώς μπορεί να συμβιβαστεί η δημοσιογραφική ελευθερία στον βαθμό που μπορεί να υπάρχει με το γεγονός ότι η δημοσιογραφία ασκείται εντός επιχειρήσεων, με επιχειρηματία ιδιοκτήτη, έχουν γίνει συζητήσεις επί συζητήσεων, βιβλία επί βιβλίων, άρθρα επί άρθρων και υπάρχει και μια απόφαση, μια συζήτηση η οποία έγινε κάποτε πρώτα στο Συμβούλιο της Ευρώπης και μετά στον ΟΗΕ και έχει καταγραφεί και σε ένα που είναι ο καταστατικός χάρτης, ας πούμε, της σημερινής δημοσιογραφίας, που άρθρον πρώτον ορίζει ότι είναι διαχωρισμένο και πρέπει να είναι διαχωρισμένο το εκδοτικό δικαίωμα από το συντακτικό δικαίωμα. Ο εκδότης και ο διευθυντής που γορίζει ο εκδότης έχουν δικαίωμα να επιδιώκουν κέρδος, έχουν δικαίωμα να έχουν πολιτική γραμμή, όλες οι εφημερίδες έχουν πολιτική γραμμή, και τα ραδιόφωνα και τις τηλεοράσεις δεν θα έπρεπε, αλλά έχουν. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο κάθε δημοσιογράφος είναι υποχρεωμένος να υπακούει την εντολή του διευθυντή και του εκδότη του. Θεωρητικά, ας πούμε, αν απολύσουν τον Καλαμίτσι γιατί έκανε ένα σχόλιο πολιτικό που δεν άρεσε στην ιδιοκτησία του σταθμού, αν πάει στο Δικαστήριο της Ευρώπης, θα πάρει μερικά εκατομμύρια αποζημίωση. Διότι αυτό είναι αντισυμβατικό. Δεν δικαιούσε, πρέπει να υπάρχει διαχωρισμός του συντακτικού δικαιώματος από το εκδοτικό δικαίωμα. Ο εκδότης βάζει τα λεφτά του και πρέπει να έχει κέρδος. Και δικαιούται επίσης να χαράζει και την πολιτική γραμμή, την πολιτική τοποθέτηση του φίλου. Δεν δικαιούται να λέει στο δημοσιογράφο τι να λέει και τι να γράφει. Και αν ένας δημοσιογράφος απολυθεί και αποδείξει ότι απολύθηκε επειδή δεν υπάκουσε σε παρένθεση του εκδότη του διευθυντή και πάει στο Δικαστήριο της Ευρώπης και κάνει αγωγή, μετά από χρόνια και παιδί να πάρει και μερικά εκατομμύρια αποζημίωση αν παραμένει ζωντανός σε κάποια άλλη χώρα. Η πρόσκλησή μου για όποιον θέλει να πει να παρακολουθήσει μέσα από ένα πάρα πολύ μικρό ραδιοτάλαμο. Η πρόσκλησή μου ισχύει για μια περίοδο Σαββατιάτη και 7 με 10 ή Κυριακάτη και 7 με 10. Όπως καταλάβετε, είναι ελπισμένο, δεν έχει κανένα. Λοιπόν, Σαββάτη, Βασιλιάς, Σαββιλόγη. Κύριε Ανιώτη, βρίσκεται το χέρι να ρωτήσω, να απαντήσω στις αρχές του καθένα να ακούω. Τόση ώρα πολύ καλά λένε ο κύριοι που κάνουν διάφορες εκπομπές κτλ. Για αρχές δημοσιογραφίας. Το ραδιόφωνο νομίζω όμως ότι έχει και μουσική. Η μουσική έχει και λόγια. Ο κόσμος, η ψυχολογία δεν είναι χάρη. Έχει ανάγκη από σλόγγαν, σαν κάτι. Έλα αγάπη μου να κάνουμε ένα ακόμα. Μάτια μου η Ελλάδα στην πάγια φετεράδα, για μια την παραξήγηση. Πάει το διάδα, κάτι το οποίο προλαμβάνεται την ώρα, σαν ακούσουμε γνώση. Όπως τότε δεν φαίνεται. Όπως σε όλες τις καταστάσεις που μας. Εγώ κατάλαβα τι λέτε. Χρειάζεστε από το ραδιόφωνο γιατί την ευρύτερη το καθρέφτισμα πώς νιώθει ο κόσμος. Θέλετε και τη μουσική και τη συγχώρητο. Πρέπει να τραγούδι που έχει γράψει κάποιο Θανάση Παλαούρας.
τίτλος είναι Μάγιο Μπουτάνα. Πίστεψέ με. Μαζί, ας πούμε, ξέρω με τραγούδια μου, τους Πίστης Πύλου και το Καρασκάκι, το Ζητάνι, μαζί με ένα τραγούδι που ένας ακροατής έγραψε για το μελωδίες, ένας συνθέτης και το Ζητάνι, και λέει να πρέπει να είναι ένα δεύτερο σήμερα. Το τραγούδι του Θανάση του Παταούρα που λέει «Ποιοι μας κυβερνάνε» γίνεται περισσότερο. Είναι και αυτό κάτι σαν αυτό που είπε. Βέβαια, εντάξει. Υπάρχουν τραγούδια μυθολογικά, αλλά υπάρχουν τραγούδια εθνιστικά. Υπάρχουν τραγούδια που αποσκοπούν σε κάτι άλλο. Ξέρεις πόσοι λένε γιατί σταμάτησε να γράφει. Εντάξει, γράφαμε το 73, το 74, γράφαμε τραγούδια παραστατικά και έτσι κι αλλιώς. Σήμερα κάτι τελείωσε. Τώρα πρέπει να γράψουμε τραγούδια συντήρησης. Να κρατηθεί το ηθικό του κόσμου. Αλλά όταν ακούσω ότι πάνω από 10.000 γεύματα μοιράζει κάθε μέρα η Αρχιεπισκοπή, 250.000 οικογένειες τρέχονται με τρόφιμα που μαζεύουν επειδή ο κόσμος πάει στα σούπερ μάρκετ και ρίχνει στις γωνιές. Όταν ακούς πεθαίνει ο άλλος από το κρύο. Τι να που παίξω μετά, ας πούμε, το που είσαι Λούλα. Εγώ παίζω μόνο ελληνικά τραγούδια, Ισπανίους βάζουμε κανένα ξένο. Και παίζουμε καλά τραγούδια. Και πρωτότυπα τραγούδια, καινούργια τραγούδια. Γραμμένα από νέα παιδιά που λένε διαφορετικά πράγματα. Παίζουμε και παλιά. Από το φυσούσε τα γέρι και τα καημένα τα νιάτα του Παπενών. Όλα τα τραγούδια είναι χρήσιμα αυτή τη στιγμή αυτή. Όλα. Αλλά οι περισσότεροι παίζουν ξένα τραγούδια. Ξένα. Αμερικάνικα, δεν καταλαβαίνεις γιατί λένε. Τελειώσαμε ερωτήσεις. Μια τελευταία ερώτηση. Έχω την εντύπωση ότι μιλώντας για το ραδιόφωνο, ο καθένας προσπάθησε άθελά του ή θελημένα να εξοραίσει το κοινό του. Κατά τη δικιά μου τη γνώμη, το κοινό είναι μια μικρογραφία της κοινωνίας. Αποτελείται από πάρα πολλά άτομα. Είναι χαρακτηριστικό ότι την ελληνοφρένεια την ακούνε μέχρι και ακροδεξί, που είναι συγκεκριμένης πολιτικής κατεύθυνση. Θέλω να ρωτήσω κατά πόσο εγκλωβίζει το δημοσιογράφο και το ρόλο του η διάδραση με το κοινό. Αν καταλαβαίνετε την ερώτηση, δηλαδή αν του λέει πες τα έτσι, πες τα αλλιώς, αν τον βρίζει, αυτό είναι πλήγμα για τη δημοσιογραφία. Είναι γενική ερώτηση. Εγώ πάω διατεθειμένος να πω αυτά που θέλω να πω. Δεν μοιάζομαι και το είχα σημειώσει να το πω ότι πρέπει ο ραδιοφωνατής να μην νοιάζεται ποιοι είναι απέναντι, αν θα τον εγκρίνουν ή θα τον απορρίψουν. Πας και λες αυτά που πιστεύεις ότι πρέπει να πεις, αλλά πρέπει να πατάς πάνω σε μια ιδεολογία. Να έχεις κάτι να πεις σωστό, λάθος, αλλά να ακολουθεί την ιδεολογία σου. Εγώ σέβομαι όλους εκείνους που έχουν ιδεολογία, ασχέτως ποια είναι. Έχουν επιχειρήματα στηριγμένα πάνω στην ιδεολογία τους. Και το ραδιόφωνο σου τη δίνει αυτή τη δυνατότητα. Δεν είσαι υποχρεωμένο. Ούτε να καλοπιάσεις το χαράλαμπο ταξίδι που είναι στην Κοζάνη, ούτε την άλλη τον άλλον που είναι Έλληνας που πήγε στην Ολλανδία και φτιάχνει τυριά, ούτε την κυρία Λίτσα που έχει άλλη άποψη. Δεν είσαι υποχρεωμένο να τους ακούσεις. Μεταδίδεις αυτά που εισπράττεις από αυτούς, σχολιάζεις αυτά που εισπράττεις και αυτοί σχολιάζουν αυτά που εισπράττουν από σένα. Δεν μπορεί να ξεκινάς τη μέρα σου σκλάβος. Τι θα κάνει οι ακροατές. Ούτε να αυτολογοκριτής. Είπαμε να πάνε από όλους τους άλλους. Πάμε να φύγω. Πώς βλέπετε να κοπούνε τα κλαριά που είναι ξερά και να αρχίσει να ξανααντίζει από το ποιες περιπτώσεις έχουν γίνει αργότερα να ασχοληθώ. Πώς μπορεί να γίνει αυτό. Μπορείτε εσείς που ίσως είστε πιο, εσείς όλοι, που είστε πιο σκεπτόμενοι να διώξετε αυτούς που έχουν μαζευτεί πολύ και είναι χαμένοι να φύγουν. Κοίτα, αν είναι να φύγει κάποιος ο πρώτος πρέπει να φύγει εγώ. Για λόγους ηλικίας και λόγους ευθείας. Αλλά... Είναι θέμα εγκεφάλου, θέμα ηλικίας.
Αλλά εγώ βλέπω, επειδή παίζω και τα καινούργια τα τραγούδια των νέων των παιδιών, βλέπω ότι έρχεται ένα νέο κείμενο. Έρχεται κάτι καινούριο. Τελειώσανε κάποια πράγματα. Θα έρθουν τα καινούργια. Κάποια θα είναι κακά, κάποια θα είναι επίκαιρα, κάποια θα ξεχαστούν, κάποια θα μείνουν. Και βλέπω ότι από εκεί πέρα ξεκινάει αυτό που λέμε η αναγέννηση. Για μένα. Στο κάτω-κάτω εγώ είμαι προοδευτικάνος. Το σήμα της προοδευτικής είναι ο Φίνικος από τη στάκρισμα τα αναγεννιέται. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Δεν ξέρουμε τι έχει συμβεί εν τω μεταξύ, έτσι δεν είναι. Τίποτα δεν έχει συμβεί. Ωραία. Λοιπόν, ναι, γιατί σε αυτό που ρωτήσατε τώρα, αν κλαδευτεί κάτι, νομίζω η δικιά μας στάση, η δικιά μας αγωνία, το δικό μας άνοιγμα των ματιών, του κόσμου εννοώ, και του καθενός ανάλογα με τον τρόπο που αντιλαμβάνει τον κόσμο, αλλά και με μια παράμετρο, ας πούμε. Όσοι αποφασίζουμε να συνεχίσουμε να ζούμε σε αυτόν τον τόπο, είναι απαραίτητο να το κάνουμε αυτό. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να πούνε: εγώ θα σκοτώ να φύγω από εδώ. Ή έχω τη δυνατότητα την οικονομική, ή δεν αντέχω άλλο αυτό που συμβαίνει. Κάποιοι θα φύγουν. Όσοι μείνουν, πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να αρχίσουν πολύ υπεύθυνα από τον εαυτό τους το πλάτεμα. Και αυτό να απλωθεί και να κοιτάμε ένα στον άλλο στα μάτια και να δεχόμαστε το στραβό μας, το καλό του άλλου. Αυτό. Εύχομαι πράγματι, δεν μπορώ, έλεγα στην Κατερίνα Κρυμακούλη πριν, δεν μπορώ να διαβάσω τίποτα από τα σήματα που έρχονται. Εύχομαι να είμαστε οξυδερκείς και δυνατοί σαν πολίτες και καινούργοι στη σκέψη μας, καινούργοι. Αυτό. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον Γιάννη Καλαμίτση για ένα λόγο. Ακριβώς επειδή έθεσε αυτόν εκτός δημοσιογραφίας, μας διάνθησε το λόγο με μια ζέστη και μια μεσότητα ελευθερίας, έτσι που την έχουμε απόλυτα ανάγκη. Και αισθάνθηκα ότι μιλάει Έλληνας. Αυτό το λέω πιο πολύ για τίποτα άλλο, γιατί αυτό το στοιχείο, αυτή τη γεύση που έχει έτσι, αυτό που αγαπάμε σε αυτό που λέμε Έλληνας, είναι κάτι που είναι σαν τα λάθη, δεν πρέπει να χαθεί, δεν πρέπει να το στερήσουμε κανείς από τον εαυτό μας. Κανείς μας δεν πρέπει να το στερήσει από τον εαυτό μας. Από όποια ημερομηνία εργομού έχει στον πλανήτη Γη. Δηλαδή νομίζω είναι η υποχρέωσή μας αυτό το λάθη. Άλλος πιο σοβαρά, άλλος πιο σενά, άλλος πιο υπομονετικά, αλλά αυτό το λάθη είναι απαραίτητο. Μας θυμίζει κάθε λέξη μας και κάθε συνάντησή μας. Θα μου επιτρέψετε μια συμπλήρωση. Έλληνας είναι προσωπική μου ταπεινή άποψη, σαν φιλολόγο, ίσον άλλαξ της γης. Είναι μεγάλη συμπλήρωση. Ωραία, άρα στα λάθη πέσαμε. Να μην πέσει πολύ και δεν τρώγεται.